Τόσο η νύχτα, τόσο η βοή στον άνεμο, τόσο η στάλα στον αέρα, τόσο η σιγαλιά. Τριγύρω η θάλασσα δεσποτική, καμάρα του ουρανού μετάστρα. Τόσο η ελάχιστή σου αναπνοή που πια δεν έχω τίποτα άλλο μέσα στους 4 τοίχους. Το ταβάνι, το πάτωμα. Να φωνάζω από εσένα και να με χτυπάει η φωνή μου. Να μυρίζω από εσένα και να αγριεύουν οι άνθρωποι. Επειδή το αδοκίμαστο και το παλαιοφερμένο δεν τα αντέχουν οι άνθρωποι. Κι είναι νωρίς, μ' ακούς? Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτόν, αγάπη μου, να μιλώ για σένα και για μένα. Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτόν, μ' ακούς? Δεν έχουν εξημερωθεί τα τέρατα, μ' ακούς? Το χαμένο μου το αίμα και το μητερό μ' ακούς μαχαίρι, σαν κρυάρι που τρέχει μέσα στους ουρανούς και τον άστρων τους κλόνους τσακίζει, μ' ακούς? Είμαι εγώ, μ' ακούς? Σ' αγαπάω, μ' ακούς? Σε κρατώ και σε πάω και σου φορώ το λευκό νηφικό της οφειλίας, μ' ακούς? Πού μ' αφήνει? Πού πας και ποιος μ' ακούς σου κρατάει το χέρι πάνω από τους κατακλυσμούς? Οι πελώριες λιάνες και των ηφαιστείων οι γλάβες θα έρθει μια μέρα, μ' ακούς, να μας θάψουν και χιλιάδες ύστερα χρόνοι λαμπερά θα μας κάνουν πετρώματα, μ' ακούς? Να γυαλίσει πάνω τους η απονιά, μ' ακούς, τον ανθρώπο, και χιλιάδες κομμάτια να μας ρίξει στα νερά ένα-ένα, μ' ακούς? Τα πικρά μου βότσαλα μέτρα, μ' ακούς? Κι είναι ο χρόνος μια μεγάλη εκκλησία, μ' ακούς, όπου κάποτε οι φιγούρες των Αγίων βγάζουν δάκρυα αληθινό, μ' ακούς? Οι καμπάνες ανοίγουν αψηλά, μ' ακούς, ένα πέρασμα βαθύ να περάσουν. Περιμένουν οι άγγελοι με κεριά και με νεκρόσιμους ψαλμούς. Πουθενά δεν πάω, μ' ακούς? Ή κανείς, ή και οι δυο μαζί, μ' ακούς? Το λουλούδι αυτό της καταιγίδας και μ' ακούς σε αγάπη, μια για πάντα το κόψαμε. Και δεν γίνεται να αφήσει αλλιώς, μ' ακούς? Σ' άλλη γη, σ' άλλο αστέρι, μ' ακούς? Δεν υπάρχει το χώμα, δεν υπάρχει ο αέρας που αγγίξαμε ο ίδιος, μ' ακούς? Και κανείς κυπουρός δεν ευτύχησε σε άλλους καιρούς, από τόσο χειμώνα και από τόσους βοριάδες, μ' ακούς, να τεινάξει λουλούδι. Μόνο εμείς, μ' ακούς? Μες στη μέση της θάλασσας, από το μόνο θέλημα της αγάπης, μ' ακούς, ανεβάσαμε ολόκληρο νησί, μ' ακούς? Με σπηλιές και με κάβους και ανθισμένους γκρεμούς. Άκου, άκου. Ποιος μιλεί στα νερά και ποιος κλαίει, ακούς? Είμαι εγώ που φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω, μ' ακούς? Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, μ' ακούς?